Σε αυτή την παρουσίαση του eDietitian θα δείτε κάποια ακόμα παραδείγματα για σύνθετη ανέβρεση πελατών και ακόμα την ανέβρεση ενός πελάτη καθώς και την επεξεργασία της καρτέλας του. Στο πρώτο παράδειγμα έχουμε επιλέξει το πεδίο συστάσεις. Απλά πληκτρολογούμε τα αρχικά του ονόματος το οποίο ψάχνουμε, στην περίπτωσή μας Τζάμα Λούκας, και πατάμε το πλήκτρο ανέβρεση. Εμφανίζεται λοιπόν ο πελάτης Κακουλίδου Σοφία. Με ένα διπλό κλικ επάνω στο όνομά της ανοίγει η καρτέλα της. Σε ένα επόμενο παράδειγμα θέλουμε να κάνουμε μία ανέβρεση βάσει του ιατρικού ιστορικού. Πληκτρολογούμε λοιπόν βακτήριο και πατάμε το πλήκτρο ανέβρεση. Βλέπουμε ότι εμφανίζονται δύο πελάτες που πληρούν αυτά τα κριτήρια. Διπλό κλικ στο όνομα του πελάτη που επιθυμούμε και εμφανίζεται η καρτέλα του. Για ευκολία στην ανάκληση η εφαρμογή κρατάει αυτομάτως τους 4 τελευταίους πελάτες. Πληκτρολογώντας ΠΑ στο πεδίο ανέβρεσης εμφανίζονται όλα τα ονόματα που εμπεριέχουν ΠΑ. ΠΑΠ και ούτω καθεξής. Πάμε όμως να δούμε μια καρτέλα ενός πελάτη αναλυτικότερα. Ας ψάξουμε για την κυρία Κακουλίδου. Παρατηρούμε ότι στην καρτέλα του πελάτη επάνω αριστερά εμφανίζονται 3 διαφορετικά tabs. Αυτό που βλέπουμε που είναι τα γενικά στοιχεία του πελάτη, οι ιατρικές του εξετάσεις και τα στατιστικά του. Παρατηρήστε ότι η καρτέλα του πελάτη είναι χωρισμένη σε 5 διαφορετικά τμήματα. Αυτό μας διευκολύνει οπτικά να επικεντρωνόμαστε στο σημείο που θέλουμε. Στο γκρίζο κομμάτι είναι τα προσωπικά στοιχεία του πελάτη, στο κίτρινο κομμάτι είναι τα στοιχεία συνδρομής του, στο ροζ κομμάτι βρίσκεται το ιατρικό ιστορικό του και διάφορα σχόλια, στο μοβ κομμάτι τα στοιχεία επικοινωνίας του πελάτη και στο μπλε τα στοιχεία της δίαιτας και της παρακολούθησης. Πολλές από τις επιλογές στην καρτέλα του πελάτη είναι με drop-down μενού, ούτως ώστε να επιλέγουμε και όχι να πληκτρολογούμε. Παρατηρήστε επίσης στη συγκεκριμένη καρτέλα το πεδίο «Επόμενη πληρωμή» να χρησιμοποιεί κόκκινο φόντο, υπενθυμίζοντας μας έτσι ότι η συγκεκριμένη πελάτης πρέπει να εξοφλήσει τη συνδρομή της. Με ένα κλικ στο εικονίδιο του κινητού τηλεφώνου στη ροζ οθόνη μεταφερόμαστε στον SMS Editor και μπορούμε να στείλουμε απευθείας ένα μήνυμα στο κινητό τηλέφωνο του πελάτη. Παρομοίως, κάνοντας κλικ στο εικονίδιο με το fax ή με το φάκελο μπορούμε αντίστοιχα να στείλουμε ένα fax ή ένα email στον πελάτη. Το μπλε κομμάτι της καρτέλας του πελάτη είναι αυτό που περιέχει το ιστορικό των επισκέψεων του πελάτη με τις ημερομηνίες, το βάρος, τη δίαιτα και τα σχόλια για κάθε επίσκεψη. Η λίστα αυτή μπορεί να ταξινομηθεί βάσει οποιοδήποτε από τα 4 αυτά πεδία με αύξουσα ή φθήνουσα μορφή. Τη δίαιτα την πληκτρολογούμε εμείς ή αυτή συμπληρώνεται εντελώς αυτόματα μέσω του Diet Planner, όπως θα δούμε αργότερα. Τα πεδία της δίαιτας και των σχολείων μπορούν να έχουν όσο μέγεθος θέλουμε. Κάνοντας κλικ στο tab εξετάσεις μεταφερόμαστε στην καρτέλα με τις ιατρικές εξετάσεις αλλά και τις μετρήσεις του πελάτη. Και οι δύο αυτές λίστες μπορούν να έχουν όσες μετρήσεις θέλουμε, εμφανίζοντας πάντα 9 μετρήσεις είτε τις πρώτες είτε τις τελευταίες. Οι λίστες αυτές, όπως και σε όλο το πρόγραμμα άλλωστε, μπορούν να ταξινομηθούν βάσει οποιοδήποτε πεδίου με αύξουσα ή φθήνουσα μορφή. Η εγγραφή δεδομένων στα πεδία αυτά χρησιμοποιεί drop-down επιλογές για ημερομηνίες και άλλα στοιχεία, ελαχιστοποιώντας έτσι την πληκτρολόγηση. Κάνοντας κλικ στο στατιστικά, μεταφερόμαστε στη στατιστική καρτέλα του πελάτη. Εκεί παρατηρούμε ότι έχουμε δύο άξονες, τον κάθετο άξονα ο οποίος έχει τα κιλά και τον οριζόντιο ο οποίος έχει τις ημερομηνίες επισκέψεων του πελάτη. Μας δίνονται κάποιες επιλογές εμφάνισης ή απόκρυψης κάποιων στοιχείων. Πατώντας το πλήκτρο εκτύπωση μας δίνεται η δυνατότητα να εκτυπώσουμε τα στατιστικά αυτά του πελάτη σε οποιονδήποτε εκτυπωτή βρίσκεται συνδεδεμένο στο δίκτυό μας.